Ανέστη. Στα πλαίσια των ομιλιών που πραγματοποιούνται κάθε Δευτέρα απόγευμα εδώ στην ενορία μας, μετά την παράκληση προς την προστάτηδα Αγία μας, Αγία Μαρίνα, προσκαλέσαμε να μιλήσει και να κλείσει τη σειρά των ομιλιών το γνωστό σε όλους και αγαπητό πατέρα Ανδρέα Κονάνου. Ο πατήρ Ανδρέας είναι αρχιμανδρίτης της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αθηνών και συνεργάτης του εκκλησιαστικού ραδιοφώνου Πειραϊκή Εκκλησία, γνωστό σε εμάς μέσα από την εκπομπή του Αθέατα Περάσματα. Ο λόγος του γλυκής, φωτίζει, εμπνέει, ενθουσιάζει, προβληματίζει και πολλές φορές συγκινεί. Σήμερα έχουμε λοιπόν τη μεγάλη ευλογία από το Θεό, διευχών του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, να τον έχουμε ανάμεσά μας ομιλούντα με θέμα ζωή, με νόημα και σκοπό. Πατέρα Ανδρέα, πολύ ευχαριστούμε που ήρθατε στην ενορία μας, μια μικρή ενορία αλλά τόσο ευλογημένη. Η χαρά και η συγκίνηση όλων είναι πάρα πολύ μεγάλη και εμέ ιδιαιτέρως, αφού σας γνωρίζω από τα φοιτητικά μας χρόνια στο Πανεπιστήμιο, στη Θεολογική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Ενθυμούμε αυτή τη στιγμή με πολύ συγκίνηση, πατέρα Ανδρέα, το οικοτροφείο μας του Μεγάλου Βασιλείου, ενθυμούμε τις εξορμήσεις στα πανεπιστήμια, ενθυμούμε και την κατασκήνωση του Αθαμανίου στην Άρτα και τις πάρα πολλές συζητήσεις τις οποίες είχαμε μαζί. Μας ένωσε ο Άγιος Θεός με την κατά Θεόν αγάπη. Έχετε πολλά χαρίσματα από τον Θεό και τον διακονείτε πραγματικά επάξια. Αναπαύετε όλους τους ανθρώπους και αυτό φαίνεται από το πλήθος σήμερα, που τελικά η Αγία Μαρίνα εδώ στην Πάτρα ήταν πάρα πολύ μικρός χώρος για να γεμίσει τους τόσους ανθρώπους που ήθελαν να σας δουν, εκτός από ότι σας άκουγαν, τώρα και να σας δουν. Σας ευχαριστούμε. Ήρθατε στην πιο όμορφη, το ξαναλέω, ενορία της Ιεράς Μητροπόλεως Πατρών. Μέσα σε 2 χρόνια, από τότε που ο Μητροπολίτης μας, ο Σεπτός Ποιμενάρχης μας, ίδρυσε τη νέα αυτή ενορία, χτίσαμε τον επάνω ναό, ήδη έχουμε ξεκινήσει και σοφατίζουμε, ήδη έχουμε ξεκινήσει τη διαδικασία για να φτιάξουμε τη σκεπή και προχωράμε. Και αυτό διότι ως ιερέας και εκφράζοντας φυσικά τα ίδια συναισθήματα και του Εκκλησιαστικού Συμβουλίου αλλά και του αγαπητού μου συνεφημερίου πατρός Γεωργίου, όλα αυτά διότι η ενορία αυτή έχει πάρα πολύ μεγάλη αγάπη για το Θεό. Γι' αυτό το λόγο και αξίζει για αυτή την αγάπη, για αυτούς ενορίτας, όχι μόνο, αγαπητέ μου Πάτερ Ανδρέα, να τους ευλογείτε, αλλά και να μας ενθουσιάζετε στον αγώνα αυτόν. Εκτός τούτων, σας γνωρίζω, Πάτερ Ανδρέα, ότι έχουμε αξιοζήλευτα κατηχητικά σχολεία εδώ στην ενορία μας, που πλησιάζουν περίπου τα 100 κάθε Σαββατοκύριακο. Προχτές μάλιστα το τμήμα το χορευτικό της ενορίας μας συμμετείχε στο 2ο Φεστιβάλ Νεότητος, το οποίο οργάνωσε η Ιερά Σύνοδος Εκκλησίας της Ελλάδος. Όλα αυτά τα λέω με κάφηση εν κυρίω, για να χαρείτε και εσείς ότι ήρθατε σε τόπο ευλογημένο και θα απευθύνετε λόγο σε ανθρώπους οι οποίοι αγαπούν πάρα πολύ τον Άγιο Θεό. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στην ευλογημένη ενορία μας και εκ μέρους όλων σας ευχαριστούμε για τον κόπο τον οποίο κάνατε να έρθετε εδώ και να σας δούμε, κυρίως όμως να σας ακούσουμε. Ο Σεφ παρέστητε. Χριστός Ανέστη. Σεβαστοί πατέρες, στην ευχή σας, ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ το Θεό που με αξίωσε να είμαι κοντά σας, και να σας πω από την αρχή ότι το ότι είμαι κοντά σας οφείλεται στην ταπείνωση του πατρός Παναγιώτη και στην καλοσύνη του, που εδώ και 2 χρόνια με παρακαλούσε να έρθω, και εγώ όχι επειδή δεν ήθελα, αλλά επειδή είχα πάρα πολλές άλλες δουλειές, απέφευγα.
Αλλά τελικά όντως η ταπείνωση είναι μεγάλη δύναμη. Ο πατήρ Παναγιώτης συνέχισε να με παίρνει συνέχεια τηλέφωνο, όχι μόνο για να με καλέσει, αλλά για να μου δείξει την πραγματική του αγάπη. Και κάπου, όσο εγωιστής και αν είσαι, στο τέλος συγκινείσαι, και εγώ συγκινήθηκα και είπα, φτάνει πια, ο άνθρωπος σε παρακαλάει 2 χρόνια. Τι παριστάνεις πια και δεν πας? Πήγαινε. Άλλωστε δεν έχεις να πεις τίποτα σημαντικό, απλώς, πραγματικά το λέω αυτό, δεν ήρθα για να σας πω πράγματα που δεν ξέρετε, άλλωστε με ξέρετε. Με ακούτε, τα λέμε, επικοινωνούμε, οι καρδιές μας συντονίζονται πολλές φορές. Ξέρω ότι αυτά που θα πω τα ξέρετε, αλλά σήμερα ήρθα κυρίως για να ειδωθούμε. Αυτό είναι το διαφορετικό της σημερινής ημέρας. Θα με δείτε και θα σας δω, και αυτό έχει αξία στη ζωή. Χαίρεσαι να βλέπεις αυτούς που αγαπάς. Εγώ δηλαδή αγαπώ εσάς. Εσείς αγαπάτε εμένα γιατί δεν με ξέρετε καλά, και καλά κάνετε. Αλλά είναι ωραίο αυτό να σε αγαπούν και να παίρνεις λίγη δύναμη. Και να λες μέσα σου, Θεέ μου, αφού με αγαπούν και κάπως με φαντάζονται, αξίωσε με να γίνω λίγο έτσι όπως με φαντάζονται. Ευχαριστώ πάρα πολύ και το Σεβασμιότατο, ο οποίος μου έδωσε την ευχή του και την άδειά του και την ευλογία του σήμερα να μιλήσω ενώπιόν σας, και τους σεβαστούς πατέρες που ήρθανε και με αυτόν τον τρόπο δείχνουν την ταπείνωσή τους. Γιατί άμα είσαι παπάς, είσαι επιμένας και ξέρεις να ποιμάνεις. Το να βλέπεις παπά να ακούει άλλους παπάδες είναι δείγμα ταπείνωσης. Και δεν είναι και πολύ συνηθισμένο. Πρέπει να έχεις ταπεινή ψυχή για να πας να ακούσεις έναν άλλον ιερέα, και μάλιστα νέο κλπ. Αυτά τα είπα λίγο εισαγωγικά. Χαίρομαι λοιπόν που είμαι μαζί σας. Χαίρομαι και ευχαριστώ για τα γράμματα που μου γράφετε πολλοί από εσάς, για τα email που στέλνουν πολλοί άνθρωποι, τα οποία είναι πολύ συγκινητικά. Και σας λέω αλήθεια ότι πολλά από αυτά που λέω στην εκπομπή είναι δικά σας, που τα παίρνω και τα κάνω λόγο. Με πήρε προχτές μια κυρία και μου είπε ότι είναι κατάκητη στο κρεβάτι και ευχαριστούσε το Θεό συνέχεια. Και έχει και 2 γιους, οι οποίοι μου είπε ότι είναι χωρισμένοι και οι 2, και ο ένας γιος της είναι και άρρωστος. Και του είπαν οι γιατροί, πρέπει, του λέει, να πας οπωσδήποτε να κάνεις μια εγχείρηση, από την οποία εγχείρηση, ακούστε τι πρέπει να συμβεί στο τέλος. 2 δυνατότητες υπάρχουν, λέει, μετά την εγχείρηση. Το πρώτο είναι να πεθάνεις, και το δεύτερο να μείνεις παράλυτος. Διάλεξε. Και όταν μου το είπε, εγώ έχω τηλεφωνητή στο σπίτι για αυτό το λόγο, επειδή δεν μπορώ να μιλάω όλη μέρα στα τηλέφωνα. Και λέω, θα ακούω, δεν λέω ότι απουσιάζω, λέω απλώς δεν μπορώ. Λέω, αν δω ότι αυτό που λέει πρέπει να μιλήσω. Όταν άκουσα λοιπόν τα λόγια της, Πάρησε μίλαγε και έλεγε, δεν θέλω τίποτα, λέει, από σας, Πάτερ, θέλω μόνο να σας πω ότι ευχαριστώ το Θεό και προσεύχομαι και να είστε καλά, και είδα τον πόνο της. Και λέω, αυτή η γυναίκα δεν θα πάρει από μένα, εγώ θα πάρω από αυτή. Και σήκωσα το τηλέφωνο και άκουσα αυτή την κουβέντα. Και της λέω, πώς αντέχετε? Μου λέει, δόξα τω Θεώ. Ό,τι επιτρέπει ο Θεός, λέει, το δέχομαι. Αυτή η γυναίκα έχει τόσο πόνο και έχει βρει το νόημα της ζωής, το σκοπό της ζωής, ο οποίος ποιος είναι? Ποιος είναι? Να μάθεις να δέχεσαι ό,τι σου φέρνει ο Θεός. Να οριμάζεις μέσα από αυτά που επιτρέπει ο Θεός στη ζωή σου. Να μην έχεις απαιτήσεις. Να μην λες συνέχεια το γιατί. Να μην βαριγκωμάς. Να μην παραπονιέσαι. Μεγάλο πράγμα να βρεις σήμερα άνθρωπο ο οποίος δεν παραπονιέται. Μεγάλο πράγμα να σε ρωτάει κάποιος τι κάνεις και να λες εσύ, δόξα τω Θεώ, καλά είμαι. Και όχι αμέσως να βγάζεις πίκρα στη ζωή. Πικρίες, βάσανα, καημούς. Αυτό το πράγμα σε αρρωσταίνει. Αλλά μου λέει κάποιος, και τι να κάνουμε, αφού έτσι είναι η ζωή. Δεν μπορείς να μην πονέσεις, δεν μπορεί να μην κλάψεις. Το θέμα είναι μέσα από το κλάμα σου και από τον καημό σου να βγει στο τέλος όμως κάτι καλό. Όλοι πονάμε. Το θέμα είναι, οριμάζουμε μέσα από τον πόνο μας? Γινόμαστε άγιοι μέσα από τον πόνο μας? Ή απλώς αγανακτούμε? Το 2000 περίπου 3 ή 4 ήμουν στα Ιεροσόλυμα και με πήραν τηλέφωνο εκτάκτος για κάποιο φίλο μου μοναχό, ο οποίος είχε πεθάνει 45 χρονών σε ένα μοναστήρι έξω από την Αθήνα. Και τους λέω, δεν μπορώ να έρθω, δεν προλαβαίνω, είμαι στα Ιεροσόλυμα. Και όταν πήγα στην Αθήνα, πήγα στο μοναστήρι να μιλήσω στους πατέρες, να πάρω την ευχή τους, να μάθω τι έγινε στην κηδεία, και μου είπαν, όλοι έλεγαν το εξής, λέει, σε αυτόν τον άνθρωπο. Πέθανε 45 χρονών,
Αλλά ήξερε γιατί ζούσε. Και έζησε μέσα σε λίγα χρόνια πολλά πράγματα. Βρήκε το νόημα της ζωής έστω στα λίγα αυτά χρόνια. Του ζήτησαν να μου δώσουν κάτι από το δωμάτιό του και μου δώσανε ένα φθαρμένο, χαλασμένο κομποσκίνι που ήταν πολύ χαλασμένο. Λέω, αυτό το θέλω, αν μπορείτε να μου το δώσετε, είναι για μένα πολύτιμο. Και μου λέει, δεν έχουμε και πολλά άλλα πράγματα να σου δώσουμε, γιατί βρήκαμε στο κελί του, λέει, μόνο μια ζακέτα, τις εικόνες του τις ξύλινες που ήταν κολλημένα χαρτιά επάνω, όχι αξίας και πολύτιμες, και τα λίγα βιβλία του, λέει. Θες το κομποσκίνι εσύ? Λέω, φέρτε το αμέσως, και το άρπαξα. Και μου είπαν, ζούσε τόσο με νόημα τη ζωή του, και παρόλο που έφυγε νωρίς, όλοι κατάλαβαν ότι αυτός ο άνθρωπος πέτυχε το σκοπό του και πήγε κοντά στο Θεό. Άρα, αδελφοί μου, δεν είναι το θέμα πόσα χρόνια θα ζήσουμε, αλλά το πώς θα ζήσουμε. Ξέρεις γιατί ζεις? Ξέρεις τι κάνεις έτσι πως περνάνε τα χρόνια? Τι κάνουμε όλοι στη ζωή μας? Πώς περνάει η ζωή μας? Τι νόημα έχει όταν ξυπνάς το πρωί και λες, σήμερα έχω πάλι δουλειά, μαγείρεμα, σχολείο, τρεχάματα, έξοδα? Γιατί γίνονται όλα αυτά? Τι σκοπό έχεις μέσα σε όλα αυτά? Καταρχήν να σας πω ότι όλα όσα κάνουμε στη ζωή είναι ασήμαντα. Όλα. Γιατί είναι φθαρτά και πεπερασμένα πράγματα. Όλα περνούν. Και η ωραιότερη αγρυπνία που θα πας στην εκκλησία σου, κάποια στιγμή, μετά από λίγες ώρες, θα πει ο παπάς διευχών, θα πει Χριστός Ανέστη, θα πει τέλος. Όλα σε αυτή τη ζωή να ξέρουμε εκ των προτέρων ότι είναι σύντομα, μικρά, πεπερασμένα, είναι ζυμωμένα με θεϊκά στοιχεία αλλά και με πολύ ανθρώπινα στοιχεία. Δηλαδή μη ζητάς αυτή τη ζωή το απόλυτο, την τέλεια απόλαυση, την τέλεια ευτυχία, την τέλεια χαρά, διότι δεν υπάρχει σε αυτή τη ζωή. Έλεγε ο πατήρ Ιάκωβος στην Εύβοια, εδώ παιδάκι μου, λέει, με συγχωρείτε, γιατί έλεγε όλο έτσι, με συγχωρείτε, εδώ παιδάκι μου, λέει, με συγχωρείτε, ζούμε για να περάσουμε τις μέρες. Το θέμα είναι να περάσουν οι μέρες, αλλά το θέμα είναι πώς περνάνε οι μέρες, με τι τις γεμίζεις. Αυτά που κάνεις στη ζωή σου από το πρωί στο βράδυ σου δίνουν νόημα και σκοπό. Όταν περάσει η ζωή σου και πας 70 χρονών, 80 χρονών, 90 χρονών και γυρίσεις πίσω, θα βρεις πράγματα τα οποία σε γέμισαν ευτυχία και ικανοποίηση? Σ' αρέσει αυτό που κάνεις? Είσαι παντρεμένος, σ' αρέσει αυτό το πράγμα? Σου δίνει νόημα, ευτυχία? Έτσι και έτσι λέει ο άλλος. Ξεκίνησα αλλιώς, το βρήκα αλλιώς, καταλήγω αλλιώς. Να βρεις νόημα. Η δουλειά που κάνεις σου αρέσει, έχεις νόημα? Σε γεμίζει ικανοποίηση και ευτυχία? Έχει σημασία αυτό, όχι μόνο τι κάνεις, αλλά και πώς το κάνεις και τι σου δίνει αυτό που κάνεις. Αν σου δίνει ευχαρίστηση, ικανοποίηση, πληρότητα, αλλιώς η ζωή είναι πάρα πολύ βασανιστική, πολύ κουραστική, πολύ βαρετή. Γι' αυτό δεν είναι σπάνιο να λένε μερικές γυναίκες, αλλά και άντρες που δεν τολμούν να το παραδεχτούν, ώρες λέει, σκέφτομαι γιατί ζω. Θέλω να βάλω ένα τέλος όλα αυτά. Δεν έχει νόημα η ζωή μου, απελπίζομαι. Μου είπε ένα παιδί πριν λίγες μέρες κάτι που μου έκανε εντύπωση. Εμείς, λέει, πάτερ, χτίζουμε ένα εξοχικό. Και να σου πω, λέει, τι έπαθα. Πήγα με τους γονείς μου να τους βοηθήσω. Αυτό το παιδί είναι 28 χρονών. Πήγα, τους βοήθησα, λέει, από το πρωί, κουβαλάγαμε κάτι τσουβάλια μες στο σπίτι, κοιτάγαμε λίγο να τακτοποιήσουμε κάτι εκκρεμότητες. Το μεσημέρι πήγαμε, λέει, στο σούπερ μάρκετ για ψώνια. Πήραμε, λέει, ένα κοτόπουλο να φάμε όλοι οικογενειακώς, το φάγαμε. Κουράστηκα, μου λέει, από το πρωί ως το βράδυ. Θυσία για τη μάνα μου, τον πατέρα μου, το σπίτι μας. Το βράδυ, λέει, που ήρθε η ώρα να κοιμηθώ, ούτε που κατάλαβα, λέει, πώς πέρασε η μέρα. Και να σου πω κάτι, πάτερ, ένιωθα, λέει, πολύ ωραία. Γιατί έκανα κάτι. Πρόσφερα κάτι σε αυτούς που αγαπάω. Δεν έκανα, λέει, κάτι πολύ πνευματικό. Να σου πω την αλήθεια. Λέει, και την ημέρα δεν πρόλαβα να κάνω πνευματικά πράγματα με την έννοια να κάνω προσευχή, να κάνω κομποσκίνη. Έκανα, λέει, κάτι για τους άλλους με την καρδιά μου. Κοιμήθηκα, λέει, με μια ικανοποίηση. Πρόσφερα. Σήμερα βγήκα από το βόλεμά μου και πρόσφερα. Το άλλο πρωινό, λέει, ήταν Σάββατο. Κοιμήθηκα ως τις 2 το μεσημέρι. Ξύπνησα, έφαγα, λέει, πρωινό στις 2. Μετά μπήκα στον υπολογιστή, μπήκα, λέει, στο Facebook, κοιμήθηκα το μεσημέρι, ξύπνησα το απόγευμα, ήπια καφέ, έφαγα πάλι φαΐ και περίμενα να περάσουν, λέει, ώρες για να ξανακοιμηθώ. Και με έδερνε, λέει, μ' είχε βαρέσει η πλήξη και η βαρεμάρα, δεν είχα τι να κάνω την ημέρα εκείνη. Όλη μέρα το Σάββατο καθόμουν. Όλη μέρα την Παρασκευή κουραζόμουν. Ενώ καθόμουν
αισθανόμουν πολύ κενός μέσα μου, άδεια η ψυχή μου. Δεν είχε νόημα το ότι καθόμουν. Μπορείς να μου εξηγήσεις, λέει, γιατί έγινε αυτό? Του λέω, γιατί αυτό που έκανες την Παρασκευή το έκανες με αγάπη. Δόθηκες, πρόσφερες, βγήκες από το εγώ σου και μπήκες στον αδερφό σου. Και αδερφός σου είναι και ο πατέρας σου και η μάνα σου και τα αδέρφια σου. Δίνεις κάτι στους άλλους και η ζωή σου είναι ωραία έτσι. Ενώ το Σάββατο περιστρεφόσουν περί τον άξονά σου, το εγώ μου, ο ύπνος μου, η βόλεψή μου, το καφεδάκι μου, και όταν ασχολείσαι μόνο με το εγώ σου δεν βρίσκεις νόημα ζωής. Κυρίως βρίσκεις κούραση. Ο εαυτός μας, αδελφοί μου, είναι πολύ κουραστικός. Όταν περιστρεφόμαστε συνέχεια γύρω από το άτομό μας, μας κουράζει, πλήττουμε από το εγώ μας. Όταν δίνεσαι, έχεις νόημα που ζεις και χαίρεσαι. Περνάει γρήγορα η ζωή, γι' αυτό να βρούμε πράγματα να τη γεμίσουμε με νόημα και χαρά. Να χαίρεσαι που ζεις. Ήρθατε σήμερα εδώ, το θέλετε και είστε, το θέλετε. Αν δεν το θέλει κάποιος από εδώ, δεν το ευχαριστιέται. Κάθεται με το ζόρι. Αν το θέλεις αυτό που κάνεις, το απολαμβάνεις. Είτε είσαι παπάς ντυμένος στα μαύρα, είτε είσαι καθηγητής σε σχολείο, είτε είσαι μάνα με πολλά παιδιά, είτε έχεις οτιδήποτε, αν το αγαπάς αυτό που κάνεις, το απολαμβάνεις και σου δίνει νόημα και ευτυχία και σκοπό ζωής. Υπάρχουν άνθρωποι, το καλοκαίρι το βλέπω αυτό στις παραλίες, που έχει κάτι ωραίες καφετέριες, ας πούμε, και έχουν και κάτι τεράστιες τηλεοράσεις και βλέπουν τους αγώνες. Τις μέρες που έχει αγώνα γεμίζουν οι καφετέριες αυτές, ατελείωτες ώρες κάθεται κανείς εκεί και μου λέει ένας, είναι κακό αυτό? Του λέω, τίποτα δεν είναι κακό και καλό από μόνο του. Όλα γίνονται καλά και κακά ανάλογα πώς τα κάνεις και γιατί τα κάνεις. Αν του λέω κάθεσαι και βλέπεις τον αγώνα, έχοντας στο σπίτι μια γυναίκα που την αγαπάς, έχοντας στο σπίτι παιδιά στα οποία δίνεις τον εαυτό σου και την ψυχή σου και με τα οποία μιλάς λίγες ώρες, λίγες στιγμές, τότε να πας και να ξεκουραστείς και εσύ λίγο. Αν όμως κάθεσαι απλώς στην καφετέρια και έχεις με τη γυναίκα σου να επικοινωνήσεις μήνες, έχεις τα παιδιά σου να τα αντικρίσεις στα μάτια και να τους δεις τι πραγματικά θέλουν πολύ καιρό, δεν ασχολείσαι, τότε του λέω αυτό που κάνεις σε αδειάζει. Είναι ένα άλοθη για να ξεγλιστρήσεις από το πραγματικό σου πρόβλημα. Δεν έχει σχέση με τη γυναίκα σου πραγματική και βρίσκεις συνέχεια αφορμές να λείπεις. Τη μια από εδώ, τη μια από εκεί. Άρα του λέω μη με ρωτάς αν κάνεις καλά ή κακά που βλέπεις τον αγώνα. Δεν είναι ο αγώνας το πρόβλημα. Είναι ότι προηγείται η σχέση σου, η γυναίκα σου, η αγάπη σου, το παιδί σου. Δεν ρώτησες τη γυναίκα σου εδώ και πολύ καιρό πώς νιώθει στη ζωή της. Δεν τη ρώτησες αν είναι ευχαριστημένη με τα πράγματα στο σπίτι. Δεν νοιάστηκες που την είδες ότι μια μέρα πήγε στο γιατρό και πήρε κάτι εξετάσεις. Δεν ασχολήθηκες με αυτή και με ρωτάς αν είναι καλό ή κακό να πας να δεις τον αγώνα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Θέλουν και λίγο ψάξιμο. Τότε γίνονται κακά. Όταν μας κλέβουν από την αληθινή αγάπη και την πραγματική σχέση με τους δικούς μας. Τι να κάνω, μου έλεγε κάποιος, της λέω μιας κυρίας, κάνεις στη ζωή σου κάτι, αγωνίζεσαι, χαίρεσαι τη ζωή σου? Λέει, πάτερ, εγώ δεν κάνω τίποτα. Δηλαδή της λέω, τι δεν κάνεις τίποτα? Δεν είμαι σαν και εσάς, μου λέει, που κάνετε αγώνα. Δηλαδή λέω, εσύ τι κάνεις? Εγώ, μου λέει, κοιτάξτε πάτερ, δεν κάνω τίποτα, λέει, έχω 5 παιδιά, τα μεγάλωσα, αλλά δεν κάνω όπως εσείς αγώνα. Τα πήγα σχολείο, τα ξενύχτησα όταν αρρώστεναν, τα τάιζα το πρωί, στις αρρώστια τους ξενύχταγα, τα μεγάλωσα, τα σπούδασα. Αυτά κάνω τα λίγα, λέει, δεν κάνω μεγάλα. Κι όμως υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μεγάλα πράγματα, που έχουν νόημα και σκοπό, χωρίς να το καταλαβαίνουν, μέσα από την καθημερινή τους ζωή. Αυτή η γυναίκα ζούσε το Ευαγγέλιο και αυτά που λένε τα πατερικά βιβλία, χωρίς να το καταλάβει. Ξύπναγε τη μια μέρα, ας πούμε, και ο άντρας της φώναζε και αυτή έκανε υπομονή. Και τι έκανε εκείνη την ώρα? Τελείωνε έναν τόμο από τα πατερικά βιβλία που έγραφε ο τόμος περί υπομονής, περί μακροθυμίας, περί ανεξικακίας. Υπάρχουν άνθρωποι από εσάς που χωρίς να το καταλαβαίνουν ζουν φοβερά πράγματα της πίστεως και δεν αισθάνονται ότι αυτό που ζουν είναι θεϊκό, αλλά είναι πολύ θεϊκό. Ο Θεός είναι μέσα στην κουζίνα σου, είναι μέσα στο δωμάτιό σου, είναι μέσα σε αυτά που κάνεις, αρκεί να σκέφτεσαι και το Θεό σε αυτό που κάνεις.
Δεν χρειάζεται να τα αφήσεις όλα αυτά για να κάνεις άλλα πράγματα και να πας στα βουνά και να πεις πήγα αγρυπνίες, πήγα λιτανίες, πήγα στο Άγιο Όρος οι άντρες κλπ. Σε αυτό που κάνεις μπορείς να δώσεις νόημα και σκοπό και να βάλεις μέσα το Θεό. Εσύ της λέω ξενύχτησες πόσες φορές. Αυτό της λέω δεν είναι μεγαλείο. Έχουμε στο σχολείο που διδάσκω μια μητέρα με τον άντρα της που έχουν πόσα παιδιά λέτε, 18. Η έκπληξη. Όλοι έτσι κάνουν όταν το λέω. Όλοι βγάζουν το επιφώνημα «Α». Οπότε ήρθε αυτή η σχολείο μια μέρα να πάρει ελέγχους για το παιδί της. Στο οποίο φυσικά εγώ έβαζα όλο 20. Γιατί λέω, τι να του βάλω το παιδί αυτό, πού να διαβάσει. Πού να διαβάσει θρησκευτικά. Το καημένο αυτό πού να φάει καταρχήν. Όσο που να σερβίρει η μάνα στον τελευταίο έχει κρυώσει το πιάτο του πρώτου. Πού να... Κατευθείαν 20 του βάζα. Του λέω μην αγχώνεσαι. Του λέω ήταν όμως και καλό παιδί. Οπότε ήρθε η μάνα και εγώ ήμουν σε ένα δωματιάκι, έδινα τους ελέγχους και τη βάζω μέσα, κλείνω την πόρτα και παίρνει το χέρι μου και το φυλάει. Και παίρνω και εγώ το δικό της και λέω δώστε μου λίγο το χέρι σας. Αυτή δεν ήξερε τι θέλω, ούτε που το φαντάστηκε. Και της φίλησα και εγώ το χέρι. Το τραβάει αυτή γρήγορα. Μου λέει πατέρ τι κάνετε λέει. Εσείς τι είστε ιερέας. Εγώ είμαι ιερέας της λέω, αλλά εσύ τι είσαι. Εσύ τι είσαι. 18 γένες. 18 χρόνια τουλάχιστον να ξενυχτάς για έναν ολόκληρο χρόνο. Γιατί δεν είναι, το πρώτο έτος είναι τόσο δύσκολο. Μόνο το πρώτο και το δεύτερο και το τρίτο και όλα τα χρόνια. Αυτό λέω και το πρόσωπό της έλαμπε. Το πρόσωπό της ήταν φωτεινό. Χωρίς να ξέρει κατά πού πέφτουνε τα Hondo Center. Αλήθεια σας λέω. Γιατί μένει σε μια περιοχή λίγο πιο έξω από την Αθήνα που δεν ξέρει πού πέφτουνε τα καλλιντικά. Δεν βάζει ποτέ λέει στο πρόσωπό της. Και ήταν ωραία. Ήταν όμορφη. Βρήκε νόημα στη ζωή της από την αγάπη, από τη θυσία και βγήκε μια ομορφιά από εκεί που δεν το περίμενες. Και βρήκα και μια άλλη κοπέλα που ήταν πολύ όμορφη και αυτή για τον ακριβώς αντίθετο λόγο. Που της είπα, εσένα το νόημα στη ζωή σου ποιο είναι? Και γυρίζει και μου λέει, εμένα το νόημα στη ζωή μου είναι πάτερ να υπομένω. Να κάνω υπομονή. Σε τι της λέω? Στην ατεκνία μου. Ο Θεός λέει δεν μου έχει δώσει παιδί και έχω παντρευτεί εδώ και 18 χρόνια. Και αυτό λέει κάνω υπομονή. Αξίζει μου λέει τίποτα αυτό άραγε που κάνω? Της λέω πάρα πολύ. Αυτό που κάνεις σε γεμίζει με έναν πλούτο πολύ μεγάλο. Και ας μην έχεις παιδί. Ή άλλος μου το έχει πει αυτό για αρρώστιες που κάνει. Μπορεί να βρεις νόημα στη ζωή σου μέσα από την αρρώστια σου. Να καταλάβεις πράγματα που δεν καταλάβαινες πριν που ήσουν υγιέστατος. Και να σε ρίξει μια αρρώστια στο κρεβάτι και να καταλάβεις τι θα πει αγάπη, συνεννόηση, θυσία, προσφορά. Και να σου δίνει ο άλλος μετά ένα ποτήρι νερό και να λες ευχαριστώ. Να μάθεις να λες τη λέξη ευχαριστώ. Που όταν ήσουν στα καλά σου ποτέ δεν την έλεγες. Έλεγες φέρε αυτό, τελείωνε, κουνήσου ακόμα. Και τώρα λες ευχαριστώ. Το νόημα, θέλω να πω με αυτά αδελφοί μου, στη ζωή μπορεί να μας βρει από εκεί που δεν το περιμένουμε. Να καταλάβουμε μεγάλα πράγματα από δύσκολες και πολύ πιεστικές στιγμές που θα περάσουμε. Πάντως είναι μεγάλο πράγμα στη ζωή να έχεις σε όλα αυτά τα βάσανα, τον αγώνα για το νόημα, να έχεις δίπλα σου ανθρώπους σαν φίλους σου που θα τους αγαπάς και θα σε αγαπάνε. Όποιος από εσάς και όποια από εσάς έχει κάποιον άνθρωπο που ξέρει ότι τώρα μόλις τελειώσει η ομιλία θα πάει σπίτι και μπορεί να τον πάρει ένα τηλέφωνο και να του πει τον πόνο του, είναι μεγάλο πράγμα. Μπορείς να πεις κι εσύ έχω βρει νόημα στη ζωή μου, έχω αληθινές φιλίες, έχω ανθρώπους που δεν με προδίδουν, που δεν με πονούν, που με δέχονται όπως είμαι. Και αυτό είναι μεγάλος πλούτος στον κόσμο αυτό. Μπορείς να βρεις και μέσα από αυτό νόημα και ευτυχία. Όχι πολλούς φίλους, ένας, δύο αν έχεις είσαι πάμπλουτος. Και έναν να έχεις άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που να ξέρεις ότι αυτό που θα πεις θα το ακούσει, θα το βάλει στην καρδιά του, θα το θάψει στην καρδιά του αν δεν πρέπει να το πει παρά έξω και θα πονέσει μαζί σου και τίποτα άλλο και θα σε αγαπάει και θα σε καταλαβαίνει. Αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να πούν δόξα τω Θεώ. Στη ζωή μου γνώρισα καλές φιλίες. Είχα καλούς ανθρώπους δίπλα μου. Αυτό να το προσέξουμε πολύ. Διότι εμείς οι χριστιανοί σε αυτό πάσχουμε. Είμαστε χριστιανοί που θα έπρεπε να μας δείχνουν όλοι με το δάχτυλο από έκπληξη.
Και όπως κάνατε πριν και την κυρία που έχει 18 παιδιά, να λένε για τον καθένα από εμάς και την καθεμία, πω ρε παιδί μου, τι άνθρωπος αυτός. Καταπληκτικός άνθρωπος. Το είπα κάτι, πόνεσε, με αγάπησε, με βοήθησε, μου συμπαραστάθηκε, δεν με κουτσομπόλεψε, δεν με κατηγόρησε, το κράτησε μέσα του. Δυστυχώς για εμάς τους χριστιανούς λένε πολλά αρνητικά πράγματα. Πάρα πολλά αρνητικά. Και πώς να βοηθήσουμε τους άλλους να κάνουμε ιεραποστολή, να βρουν το νόημα της ζωής, αφού τους σκανδαλίζουμε με τη ζωή μας. Λέει ο πατήρ Παΐσιος κάτι φοβερό. Αν θες, λέει, ένα σου μυστικό να το μάθει όλη η γη, πάρε να το πεις, λέει, σε ένα φίλο σου που το συναντάς από την εκκλησία και στο τέλος πες του, λέει, κιόλας, μην το πεις πουθενά. Θα το μάθουν, λέει, όλοι. Ο πιο εύκολος τρόπος να διαδώσεις τα νέα σου. Δεν θα έπρεπε όμως να συμβαίνει αυτό σε εμάς τους χριστιανούς. Θα έπρεπε να είμαστε υπόδειγμα αληθινής αγάπης, για να δώσουμε και στους άλλους το μήνυμα ότι πιάσαμε το νόημα. Τι θα πει ανθρωπιά, τι θα πει αληθινή χριστιανική κατανόηση και καλοσύνη. Και να πω και κάτι άλλο. Μερικές φορές ούτε κοσμικοί δεν κάνουν μερικά τέτοια που κάνουμε εμείς. Κοσμικοί άνθρωποι, μου είπε ένας μια φορά, πόνεσα τόσο πολύ, λέει, πάτερ, από ένα άτομο της Εκκλησίας, που δεν έχω πονέσει, λέει, ποτέ από εκτός Εκκλησίας. Άτομα εκτός Εκκλησίας, λέει, δεν με πόνεσαν τόσο πολύ. Και με τέτοιο τρόπο, ύπουλο. Έτσι είπατε. Έτσι είπε η κυρία. Και πόσοι άλλοι θα θέλαμε να πούμε κάτι παρόμοιο, αλλά δεν μπορούμε να το πούμε φωναχτά, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Έχουμε δρόμο να κάνουμε. Τι λέει ο πατήρ Παναγιώτης, τελειώνουν οι ομιλίες. Οι ομιλίες αρχίζουν το καλοκαίρι. Κάθε μέρα αρχίζουν οι ομιλίες. Όλη μας η ζωή είναι μια κρίση. Μας βλέπει ο Θεός και λέει, για να δούμε σήμερα, παιδί μου, τι εξετάσεις θα δώσεις. Για να δούμε αυτό που θα ακούσεις, πώς θα το χρησιμοποιήσεις. Χειμώνα, καλοκαίρι, μέρα, νύχτα. Περνούν οι μέρες της ζωής σου και ψάχνεις το νόημα. Και ρωτάω κάποιον, του λέω, να σου πω, εσύ πού βρήκες νόημα στη ζωή, ποιος σε βοήθησε να καταλάβεις το μάθημα της ζωής. Μου λέει, να σου πω, πάτερ, κάτι, εμένα ο μεγαλύτερος δάσκαλος, λέει, στη ζωή μου ήταν, λέει, τα λάθη μου και οι αμαρτίες μου, λέει. Εγώ νόμιζα θα μου πει ότι γνώρισε τον πατέρα Πορφύριο, έτσι, γέροντας κλπ. Μου λέει, ο μεγαλύτερος γέροντάς μου, λέει, που με δίδαξε και έπιασα το νόημα, ήταν οι αμαρτίες μου, λέει. Κατάλαβα όσο περνάγαν τα χρόνια πόσο αμαρτωλός είμαι. Και ξέρεις τι έκανα, λέει, στο τέλος. Συμφιλιώθηκα με τον εαυτό μου και το παραδέχτηκα. Ενώ κάποτε, λέει, κλωτσούσα. Έλεγα, εγώ να το κάνω αυτό, πώς είναι δυνατόν. Από εγωισμό αντιδρούσα. Μετά από λίγο καιρό, όσο περνάνε τα χρόνια, είπε, αυτός είμαι. Είμαι αμαρτωλός. Το κατάλαβα, το παραδέχτηκα, ταπεινώθηκα και βοηθήθηκα να καταλαβαίνω και τους διπλανούς αμαρτωλούς. Και άλλαξε, λέει, η στάση μου απέναντι στη ζωή. Ηρέμησα. Δεν έκανα έτσι όπως έκανα. Και είπα, αυτός είμαι. Είμαι άνθρωπος που κι εγώ κάνω αμαρτήματα. Ζητώ συγγνώμη. Και αυτό σε μαλακώνει. Και αυτό σε κάνει πιο ταπεινό και στον άλλο που θα έρθει κοντά σου. Όταν εγώ νιώθω αμαρτωλός και έρθεις εσύ να εξομολογηθείς, δεν θα σε δω με ένα σπαθί που θα βγάλω να σε αποκεφαλίσω. Γιατί θα πω, κι εγώ έτσι είμαι. Και αυτοί οι άνθρωποι έτσι είναι. Αδέρφια είμαστε όλοι, αμαρτωλοί είμαστε όλοι. Αυτό αν το καταλάβεις, είναι μεγάλο νόημα στη ζωή. Να καταλάβεις ποιος είσαι. Και τι είναι ο Θεός και τι είσαι εσύ. Και ότι όλα από το Θεό έρχονται τελικά. Τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς. Τίποτα μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε. Το λέμε αλλά δεν το πιστεύουμε. Όταν πήγε στο Άγιο Όρος μια φορά ο Καζαντζάκης, ζούσε ένας πολύ Άγιος ασκητής. Ο πατήρ Μακάριος. Ήταν στη σπηλιά μέσα. Και ήταν, λέει, ένα πρόσωπο λαμπερό, σαν κρανίο ήταν. Δεν φαινόταν, λέει, δέρμα πολύ. Τα κόκαλά του φαινότανε. Και πάει ο Καζαντζάκης, λέει, σε αυτόν. Έψαχνε τους πιο ακραίους για να λύσει τα προβλήματά του, αλλά αυτός πάλι μπερδευότανε. Ενώ ήταν Άγιος ο πατήρ Μακάριος. Και του λέει, πάτερ Μακάριε, παλεύεις, λέει, ακόμα με το διάβολο. Γέρασες, του λέει. Μια χούφτα κόκαλα έχεις γίνει. Παλεύεις με το διάβολο. Και του λέει ο ασκητής αυτός, όχι, λέει, παιδάκι μου, λέει, τώρα γέρασα κι εγώ, γέρασε κι αυτός, λέει, δεν παλεύω μαζί του. Και τι κάνεις τώρα? Τώρα, λέει, παλεύω με το Θεό. Και λέει ο Καζαντζάκης, δεν κατάλαβα, ελπίζεις να νικήσεις το Θεό? Όχι, του λέει, ελπίζω να με νικήσει. Αυτό παρακαλάω τώρα. Κατάλαβα ότι από το διάβολο θα την πάθω άμα τα βάλω μαζί του. Παρακαλάω να νικήσει ο Θεός μέσα μου. Το μυστικό δεν είναι να νικάς το διάβολο. Το μυστικό είναι να ανοίγεις την πόρτα να μπει μέσα σου ο Θεός.
Και αυτός να νικάει το διάβολο και αυτός να κουνάει το στόμα σου, τα χέρια σου, τα μυαλά σου, τα μάτια σου, τα αυτιά σου. Αυτός να ρυθμίζει τη ζωή σου. Και τότε θα δεις πώς θα αλλάξει η ζωή σου. Αυτό τον προβλημάτισε πολύ και το έγραψε. Και εμένα μου έκανε εντύπωση. Παρακαλώ να νικηθώ από το Θεό. Μεγάλο νόημα στη ζωή. Δεν γεννηθήκαμε για να παλεύουμε. Γεννηθήκαμε για να χαιρόμαστε. Να απολαμβάνουμε την παρουσία του Θεού. Και αυτός είναι ο αγώνας μας. Πώς θα μπει ο Θεός στο σπίτι μου. Πώς θα βάλω το Θεό στην καρδιά μου να αλλάξει η ζωή μου. Και όσο περνάει ο καιρός, βρίσκουμε το νόημα της ζωής. Τελικά βλέπετε τι λέω συνέχεια. Όσο περνάει ο καιρός. Μεγάλο μάθημα στη ζωή τα χρόνια που περνούν. Όσοι μεγαλώνουμε και όσοι έχετε μεγαλώσει πιο πολύ, βλέπετε ότι το νόημα δεν μπορεί να το βρει ένας που είναι πολύ πολύ νέος. Είναι δύσκολο. Πρέπει να περάσεις πολλά για να βρεις νόημα στη ζωή και το σκοπό. Δηλαδή θα χτυπηθούμε, θα πονέσουμε, θα την πάθουμε, θα πέσουμε και θα σηκωθούμε και θα βάλουμε μυαλό από τα λάθη μας. Ποιοι κάνουν λάθη? Όσοι αγωνίζονται. Ποιοι έκαναν πολλά λάθη? Αυτοί που έζησαν πιο πολλά χρόνια και έτσι καταλαβαίνουν πολλά. Γι' αυτό μιλάς με έναν παππού, μιλάς με μια γιαγιά και καταλαβαίνει καλύτερα να σε συμβουλέψει. Πέρασε πολλά, έπιασε το νόημα της ζωής. Αυτό παρακαλάμε το Θεό. Πριν γεράσουμε να μας οριμάσει, να μας σοφίσει, να μας δώσει δύναμη και σκοπό στη ζωή μας. Αν καταλάβεις ποιος είσαι μέσα στον πλανήτη Γη, θα βρεις πάλι νόημα στη ζωή σου. Ξέρετε πόσους ανθρώπους έχει ο πλανήτης Γη? Το διάβασα κάπου, μίλαγα μια μέρα με ένα πνευματικό και του έλεγα ένα πρόβλημά μου. Και μου λέει, να σου πω κάτι, ηρέμησε, μου λέει. Βγες λίγο από τον εαυτό σου και ας το πρόβλημά σου. Μα λέω, ξέρετε τι με απασχολεί? Ξέρεις τι είσαι εσύ, μου λέει, που σε απασχολεί το πρόβλημα αυτό? Ξέρεις τι είσαι? Τι είμαι, του λέω. Είμαι αυτός που είμαι. Ναι, τι είσαι εσύ μες στη Γη? Είσαι, μου λέει, ένας από τα 6 δισεκατομμύρια των ανθρώπων. Τι είσαι, μου λέει πια? Τι είσαι εσύ? Το πρόβλημά σου πια, το θέμα σου, ο εγωισμός σου. Αν καταλάβεις ότι είσαι ένα από τα 6 δισεκατομμύρια των ανθρώπων που κατοικούν στον πλανήτη Γη, αμέσως εγώ εκείνη την ώρα που το κατάλαβα προσγειώθηκα πάρα πολύ. Λέω, τόσοι πολλοί είναι, λέω. Εγώ είμαι ένα σήματο, τίποτα. Πώς με το αεροπλάνο απογειώνεσαι και στην αρχή βλέπεις λίγο κάτι αυτοκίνητα, κάτι σπίτια, μετά στην αρχή βλέπεις και ανθρώπους στον δρόμο, μετά δεν βλέπεις τίποτα. Τίποτα δεν βλέπεις. Και αν πας στο φεγγάρι βλέπεις τη Γη μια γαλάζια σφαίρα. Τίποτα άλλο δεν βλέπεις. Τι είμαστε εμείς οι άνθρωποι? Αυτή είναι η ταπείνωση. Να πάρουμε την κανονική μας θέση στον πλανήτη και να μαζέψουμε λίγο τον εγωισμό μας και να πούμε, ας ταπεινωθώ μπροστά στον Θεό. Μικρό πλάσμα είμαι κι εγώ. Μετά από λίγο δεν θα υπάρχω, δεν θα ζω. Γιατί να τσακώνομαι? Γιατί να γκρινιάζω? Γιατί να τον πάω στα δικαστήρια αν μπορώ να τα αποφύγω? Γιατί να χωρίσω αν μπορώ να αντέξω μερικά χρόνια ακόμα? Αν αντέχω, γιατί να χωρίσω? Τι είμαι πια εγώ? Ένας στα 6 δισεκατομμύρια. Αυτή τη σκέψη μια φορά την είχα πει σε 2 καλόγριες που τσακωνόντουσαν σε ένα μοναστήρι. Συμβαίνει και αυτό. Γιατί και στα καλύτερα σπίτια δεν λέει ότι υπάρχουν πειρασμοί? Σε όλα τα σπίτια. Τις έβαλα μπροστά και τις έλεγα αυτό, τις μετέφερα στη σκέψη πόσο ασήμαντοι είμαστε και πόσο θα λυπηθούμε όταν κάποια στιγμή θα φύγουμε από τη γη αυτή. Και της λέω, να σου πω κάτι, όταν φύγει η αδελφή αυτή μια μέρα, πώς θα νιώθεις αν ζεις εσύ? Και μετά γύρισα στην άλλη και της λέω, αν αυτή μια μέρα φύγει, εσύ πώς θα νιώθεις? Τώρα θες να της βγάλεις τα μαλλιά, αλλά δεν μπορείς. Αν φύγει, πώς θα νιώσεις? Για σκέψου αυτό. Και ξέρετε τι κάνανε και οι δυο? Βάλανε τα κλάματα και αγκαλιαστήκανε. Και λέει, πάτε, συγγνώμη που κλαίμε μπροστά σας. Λέω, δεν πειράζει. Συγκινηθήκανε από αυτή τη σκέψη. Βρήκαν ένα νόημα όταν σκέφτηκαν πόσο κουταμάρα είναι να τσακωνόμαστε για ασήμαντα πράγματα. Και αυτά ξέρεις τι κρύβει? Ότι θεωρείς ότι είσαι κάτι είσαι. Θα σου δείξω εγώ. Εγώ. Τι είσαι εσύ? Μετά από λίγα χρόνια ποιος θα σκέφτεται τι είσαι εσύ? Και αν υπήρξες καν εσύ, ποιος θα σε ξέρει εσένα μετά από 100 χρόνια? Κανένας. Κατάλαβε το λοιπόν από τώρα για να πιάσεις το νόημα της ταπείνωσης. Βοηθάει πολύ το να γερνάει κανείς. Όταν γεράσεις ηρεμείς. Όταν περάσουν τα χρόνια βρίσκεις το νόημα τελικά ότι στη ζωή αυτό που μένει είναι μια καλοσύνη και μια αγάπη. Στα νιάτα σου παλεύεις, χτυπιέσαι, έχεις πειρασμούς, έχεις πολλά πράγματα. Όταν γεράσεις προσγειώνεσαι. Ήταν ένας παππούς και ο Θεός, δόξα τω Θεώ, τον ευχαριστούμε δηλαδή, μας βοηθάει πολύ με τα γεράματα και οι σκέψεις καθαρίζουν,
και το μυαλό ηρεμεί και τα πάθη έτσι καταστέλλονται. Ήταν ένας παππούς μια φορά 92 ετών. Μου λέει μια μέρα, «Πάτερ, δόξα τω Θεώ. Μ' άκουσε ο Θεός, λέει, και μ' απάλαξε. Νίκησα τα πάθη μου». Του λέω, «Ποια πάθη σας?» «Είχα, λέει, πολύ πόλεμο. Δόξα τω Θεώ, μ' απάλαξε ο Θεός». Του λέω, «Παππού μου, σε απάλαξε ο Θεός, βέβαια, επειδή κάνεις αγώνα, αλλά να δοξάζεις τον Θεό που αυτά πάνε και με την ηλικία. 92 είσαι», του λέω. «Ως πότε θα έχεις τα πάθη σου?» Αυτά που μου έλεγε δηλαδή. «Ως πότε θα έχεις τις επιθυμίες σου?» Αλλά είδατε, πάλευε συνέχεια. Αλλά έρχεται μια στιγμή που και ο χρόνος της ζωής σου δείχνει το νόημα. Και τι σου λέει? «Ματαιώτης όλα». Το κορμί σου το ωραίο, που το βλέπεις στις φωτογραφίες στα νιάτα, περνάνε τα χρόνια και τις βάζεις τις φωτογραφίες δίπλα-δίπλα και λες, «Παναγία μου, αυτή η ρητίδα εδώ, πώς να κάνω, κάτι να γίνει, ρε παιδί μου». Ξαναγελάς, ξαναπαίρνεις μορφασμούς. Μια κυρία πρόσεχε πώς γέλαγε. Της είχαν πει να μην γελάς, να σφίγγεις μπροστά, λέει, να κάνεις σαν όμικρον, γιατί άμα γελάς κανονικά, το πρόσωπο χαλάει. Και υπέφερε. Γιατί, λέει, όταν ήμουν νέα μπορούσα, τώρα που γερνάω αλλάζω. Καταλαβαίνει πράγματα. Προσγειώνεται, ταπεινώνεται, συνέρχεται. Και ετοιμάζεται να καταλάβει την αλήθεια που είναι πράγματα πέρα από αυτά. Η αγάπη, η ταπείνωση, η καλοσύνη. Αυτά είναι πέρα από το σωματικό μας κάλος, ή την ασχήμια, ή την ταλαιπωρία, ή την αρρώστια, ή τα γεράματα. Έτσι βρίσκει κανείς το νόημα της ζωής, από το πουθενά. Μπορεί να δεις μια φωτογραφία σου με ρητίδες και να βρεις το νόημα της ζωής. Να καταλάβεις πράγματα, αυτό εννοώ. Σήμερα, αν καταλάβατε, θέλω να σας προβληματίσω τώρα που έρχεται το καλοκαίρι, να μην ψάχνετε μόνο σε ξεκάθαρα, πώς να το πω έτσι, θεολογικά πράγματα να καταλαβαίνετε το Θεό, αλλά να σας πω ότι όλα είναι θεολογικά. Όλα είναι θεολογικά. Παντού υπάρχει ο Θεός. Σου λέω, βλέπεις μια φωτογραφία, μια φορά σε κάποιον είχα δώσει μια φωτογραφία που είχε βγει λάθος και ήταν μόνο ουρανός. Ήταν να πάρει κάποιους ανθρώπους και την έκανε έτσι και πήρε τον ουρανό. Και όχι, του λέω, αυτή είναι λάθος. Μου λέει, όχι. Ο Θεός επέτρεψε να τη δω, μου λέει, για να με κάνει να σκέφτομαι μόνο τον ουρανό και όχι τα γήινα. Έπιασε ένα νόημα από ένα λάθος. Μια λάθος φωτογραφία την έκανε θεολογία. Αυτό να βρούμε στη ζωή. Και θα μπορείς να θεολογείς όπου και να ζεις. Ό,τι και να κάνεις. Και όταν σου καίγεται το φαγητό, μπορεί πάλι να προβληματιστείς και να καταλάβεις τα λάθη, την αδυναμία σου, και όταν πετυχαίνει το φαγητό, μπορεί να καταλάβεις πάλι και να πεις, και αν το πέτυχα, άλλοι με βοήθησαν. Ο άντρας μου έφερε λεφτά. Η αγάπη των παιδιών μου με κάνει και ζω και αναπνέω και παίρνω δύναμη και το κάνω καλό. Όλα μπορεί να τα κάνεις να σου δώσουν ψυχική ποιότητα, αρετή και αγιότητα. Και αυτό είναι το μεγαλείο της ζωής στον κόσμο, που δεν έχει κανείς να ζηλέψει τίποτα από κανέναν. Εγώ έχω δει αγίους ανθρώπους μέσα στη ζωή αυτή. Και μιλάω και για αρκετούς από εσάς που ξέρω και μερικούς που δεν ξέρω και πολλούς άλλους άγνωστους στον κόσμο. Άνθρωποι πολύ φτασμένοι ψηλά. Που σίγουρα αν ο Άγιος Αντώνιος ζούσε, ο Θεός όπως τον έστειλε τότε στο Τσαγκάρι, θα τον έστελνε σε αυτό το σπίτι. Να του πει, Άγιε Αντώνιε, σε αυτό το σπίτι υπάρχει ένας άνθρωπος που είναι σαν και εσένα περίπου. Πολύ ψηλά. Και θα ήταν μια μάνα, ένας πατέρας, ένα παιδί, και ας ήταν έτσι με τα ρούχα τα δικά σας. Αυτό είναι μεγάλο πράγμα, να το καταλάβετε. Τι σπουδαίοι είστε και τι ψηλά μπορεί να φτάσει ο καθένας σε αυτά που κάνει. Ένας βρήκε το νόημα της ζωής του και το σκοπό του όταν τον απογοήτευσε πάρα πολύ ένας άνθρωπος που τον αγαπούσε στη ζωή του πολύ. Τον είχε πολύ ψηλά και ξαφνικά κάτι έγινε και απογοητεύτηκε. Και έπεσε μέσα του. Γκρεμίστηκε αυτό το πράγμα. Αλλά ξέρετε τι γκρεμίστηκε? Το είδωλό του. Είδωλο. Είχε φανταστεί ότι αυτός κάτι είναι, πολύ σπουδαίος. Και τα έφερε έτσι η ζωή και απογοητεύτηκε. Δεν πειράζει. Άνθρωπο αγάπησες, απογοητεύτηκες. Άντρα παντρεύτηκες, είπα σε μια γυναίκα, αυτής της γης. Δεν ήταν άγγελος, δεν ήταν Θεός, άνθρωπος ήτανε. Απογοητεύτηκες, δεν πειράζει. Θα πιάσεις το νόημα. Λέει, θα πάρω άλλον τώρα. Όχι, της λέω, δεν είναι αυτό η λύση. Γιατί αν πάρεις άλλον, σημαίνει ότι δεν έπιασες το μάθημα. Γιατί και ο άλλος άνθρωπος θα είναι. Το μυστικό είναι να μάθεις να ζεις με έναν άνθρωπο σωστά και να βρεις το νόημα μαζί του. Γι' αυτό λέει ένας Άγιος, αν αγαπήσεις, λέει, μια γυναίκα, μέσα σε αυτή αγάπησες όλες τις γυναίκες του κόσμου που υπάρχουν. Αν μάθεις με έναν να αντέχεις, μπορείς να αντέξεις και με πολλούς άλλους. Ή μία ή έναν.
Άρα το μυστικό και το νόημα κρύβεται σε αυτή τη σχέση, η οποία πρέπει να στερεωθεί, να βαθύνει και να μην βρούμε την εύκολη λύση που είναι φεύγω. Όσοι έφυγαν νομίζοντας ότι στην επόμενη κίνηση θα κάνουν καλύτερες επιλογές, πάλι τα ίδια έκαναν. Όπως και στα μοναστήρια. Ένας, λέει ο πατήρ Παΐσιος, που φεύγει από ένα μοναστήρι επειδή τον πειράζει η πολλή φασαρία. Πάει στο άλλο, τον πειράζει η πολλή ησυχία. Πάει στο άλλο, τον πειράζει, λέει, η υγρασία. Και πάει στο άλλο, τον πειράζουν, λέει, τα τζιτζίκια. Και σε ένα άλλο έχει ένα ελενίτ και πέφτει στα αγώνες της βροχής και αυτό το πλότ που κάνει δεν αντέχει. Και του φταίνε όλα. Γιατί δεν έχει καταλάβει ότι μέσα του υπάρχει το πρόβλημα που αν το λύσεις, όπου και αν κάτσεις, θα είναι σαν παράδεισος. Θα είναι σαν παράδεισος. Ο πατήρ Παναγιώτης μου έλεγε ότι όπου και αν τον πάνε από από απόψη ναού, δεν τα αλλάζω, λέει, αυτό εδώ που ζω. Μ' αρέσει, λέει, πολύ εδώ. Γιατί? Βρήκε τον παράδεισο εδώ, σε έναν υπόγειο ναό. Γιατί εδώ είναι μέσα ο Θεός, οι εικόνες του Θεού, οι ναοί του Θεού, εσείς, και χαίρετε. Δεν έχει να κάνει με το πού θα σε πάνε. Έχει να κάνει με το πώς ζεις εκεί που σε πάνε. Ζεις ποιοτικά, με νόημα, με αγάπη στον Χριστό. Βάζεις το Θεό μέσα στα πράγματά σου. Περνάς τέλεια, όπου και να είσαι. Έχω δει τέτοια άτομα βολικά, εύκολα, συνεννοήσιμα. Και αυτό, ξέρεις, αν πιάσεις το νόημα της ζωής, παντρεύεσαι και εύκολα, αντέχεις και εύκολα, όλα εύκολα. Ναι. Είχα δει ένα παιδί, ήθελε να παντρευτεί, και ενώ άλλοι φίλοι του ψάχνανε, ξαναψάχνανε. Δεν μ' αρέσει, δεν θέλω, θα ξαναδώ μια άλλη. Τόσο απλές ψυχές μερικοί άνθρωποι, καλή κοπέλα, λέει, να είναι, να μπορώ να χαίρομαι να τη βλέπω λίγο, και αμέσως, τάκ, προχωράνε. Απλά πραγματάκια. Ο άλλος θέλει και εκείνο, και το άλλο, και το παράλληλο, δεν έχει βρει το νόημα. Χάνεται, μπερδεύεται. Θα μπερδευτεί δυστυχώς και παρακάτω αν δεν προσέξεις κανείς, έτσι. Όλα αυτά που λέω φυσικά δεν είναι απόλυτα, έτσι. Θα κρατήσει κανείς το νόημα που του ταιριάζει. Δεν σημαίνει ότι όπου πρωτογνωρίσει κανείς παντρεύεται, αλλά μέσα σου να μην είσαι δύσκολος. Αυτό θέλω να πω, και δύσκολη. Να μην είσαι δύσκολος χαρακτήρας. Περνούν τα χρόνια της ζωής μας και βρίσκουμε το νόημα, και όσο ασπρίζουν τα γένια μας και τα μαλλιά μας, ή όσο πέφτουνε, και ας τα βάφουνε όσοι και όσες θέλουν, δεν πειράζει, γιατί και αν τα βάφεις, ξέρεις εσύ τι είναι από κάτω. Και εσύ το ξέρεις. Και το νόημα έρχεται στη ζωή σου σε μια έτσι ωριμότητα. Ένας παππούς ξύπνησε ένα βράδυ, σήμερα όλο παππούδες έχω παραδείγματα και γιαγιάδες. Ξύπνησε να πιει νερό, λέει, και πήγε στην κουζίνα, έπιε νερό, ήταν οι 3 το βράδυ και κοιμότανε, και μετά πήγε ξαναξάπλωσε. Και όπως ξάπλωσε τον πήρε ο ύπνος αμέσως και κοίταζε, λέει, όπως έπεφτε το φως από έξω από τη λάμπα του δρόμου. Κοίταζε τη γυναίκα του που κοιμότανε δίπλα, και όπως η καημένη κοιμότανε. Και την παρατηρούσε, χωρίς αυτή να τον σχολιάζει ούτε να βλέπει τίποτα. Και έβλεπε τα μαλάκια της που είχαν εξελιχθεί στο μαξιλάρι και ήταν αναμαλιασμένα, έβλεπε τις ρητίδες της και αυτά, και του ήρθε μια σκέψη. Και λέει, πω ρε παιδί μου, για φαντάσου, λέει, κοιμάμαι δίπλα σε μια γριά. Και μετά συνέχισε τη σκέψη του και λέει, και το φοβερό δεν είναι ότι είναι γριά, είναι ότι αυτή είναι η γυναίκα μου. Και το φοβερό είναι, λέει, ότι είμαι κι εγώ γέρος. Και το πιο φοβερό, ξέρεις ποιο είναι? Έλεγε μέσα του, εγώ δεν παντρεύτηκα γριά, παντρεύτηκα, λέει, μια κοπελίτσα 20 χρονών. Πώς ήμασταν, ρε παιδί μου, λέει. Σκεφτότανε τα χρόνια που περάσανε, πώς ξεκινήσανε και πώς γίνανε. Που κάποτε, ας πούμε, την έβλεπε και αυτός κέλιωνε και έλεγε, Παναγία μου, τι, σαν τα κρύα τα νερά, και τώρα την έβλεπε και έλεγε, Παναγία μου. Και αυτό το πράγμα ακόμα, όταν το φιλοσοφήσεις και το σκεφτείς, δηλαδή ο χρόνος πώς σε κάνει και πώς σε αλλοιώνει και πώς σε αλλάζει, βρίσκεις στη ζωή σου πολλά πράγματα μέσα στην καρδιά και φιλοσοφείς και καταλαβαίνεις. Εγώ πολλές φορές, όταν ρώταγα τον παππού μου και τη γιαγιά μου και τον προπαππού μου που ζούσε μέχρι τα τελευταία χρόνια, μου έδινε πολύ ωραίες συμβουλές και ήταν μεγάλης ηλικίας και μου άρεσε. Και δεν ήταν και της θεολογίας, απλή πίστη είχανε, αλλά ο χρόνος τους είχε οριμάσει. Διάβαζα του Αγίου Δημητρίου Παραμονή, ήταν, θυμάμαι, ήμουν Δευτέρα Δημοτικού και είχαμε τη γιαγιά μου στην Αθήνα από το χωριό. Την κρατάγαμε λίγες μέρες. Και είχα τόσο πολύ αγχωθεί, γιατί έκανα γερμανικά Δευτέρα Δημοτικού
Και επειδή είχαν και κάτι πτώσεις στα γερμανικά, δοτικές και αυτά που ελληνικά δεν υπήρχε δοτική πτώση, στα ελληνικά δεν υπήρχε δοτική στο δημοτικό, είχα πολύ μπερδευτεί. Και έτσι έλεγα, γιαγιά, δεν γίνεται, δεν προλαβαίνω, έχω αγχωθεί, δεν θα τα καταφέρω. Και μου έλεγε μια απλή φράση, τίποτα. Μου έλεγε, παιδάκι μου, αύριο ξημερώνει το Αγίου Δημητρίου. Θα σε αφήσει ο Άγιος Δημήτριος. Όλα καλά θα πάνε, λέει. Αύριο είναι το Αγίου Δημητρίου. Όλα καλά θα πάνε. Μια απλή φράση. Τίποτα. Αυτό το απλό όμως, από το στόμα της, με παρηγόρησε. Οι συμβουλές που δίνουν οι μεγάλοι στα παιδιά τους. Τα ωραία λόγια, τα μετρημένα. Τώρα φυσικά τα ακούτε και λέτε μέσα σας, το ξέρω και αυτό, ότι λέτε, Πάτερ, δεν είναι και ακριβώς έτσι. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Το ξέρω γιατί αναφέρομαι στους μεγάλους, οι οποίοι μεγαλώνουν με έναν τρόπο λίγο πιο εκκλησιαστικό και παραδοσιακό. Δεν αναφέρομαι στους μεγάλους που μεγαλώνουν, ας πούμε, με τα μυστικά της ΕΔΕΜ, με τη ζωή της άλλης, με το ένα και το άλλο. Είναι αλλιώς αυτό. Γιατί τώρα όταν παίρνεις από εκεί συνέχεια τρόπο ζωής και παραδείγματα ζωής, εκεί μέχρι τα 90 και τα 80 τσακώνονται και χωρίζουν. Τι μήνυμα να πάρει και ένας μεγάλος? Δεν βλέπει κάτι να διδαχτεί. Οι παλιοί όμως που μεγάλωναν γίνονταν μαζί και όριμοι και σοφοί και άγιοι. Σήμερα δεν ξέρω αν γίνεται πάντα αυτό. Αλλά για εσάς που είστε άνθρωποι που ζυμώνεστε με την Εκκλησία και με την πίστη στο Θεό, πιστεύω ότι γίνεται αυτό. Και οριμάζετε και γερνάτε, αλλά και η ψυχή σας γίνεται πιο ωραία, πιο σοφή και πιο χρήσιμη στα παιδιά. Γι' αυτό και τα παιδιά που έχουν τέτοιους γονείς είναι ευχής έργο να τους κρατάνε όσο μπορούν περισσότερο κοντά τους και να τα βλέπουν τα παιδιά αυτά. Τους γονείς να τους βλέπουν, να τους επισκέπτονται. Γιατί αν δεν έχει τίποτα άλλο να σου δώσει η μάνα σου και ο πατέρας σου, τουλάχιστον σου δίνει αυτό, σου δίνει νόημα για τη ζωή σου. Μπορεί να μυρίζει η γιαγιά, μπορεί να είναι δύσκολος ο παππούς, να τον ταΐζεις, να τον αλλάξεις, ναι, αλλά πόσα χρόνια ακόμα θα το κάνεις αυτό? Θα σου μείνει όμως μετά αυτό, θα λες, κράτησα αυτούς τους ανθρώπους που είχαν αυτή την ποιότητα στην ψυχή τους και πλούτησα. Μου κάνει εντύπωση μια κυρία στην Αθήνα που γυροκομεί τη μάνα της στο σπίτι και την έχει καμάρι της. Την αλλάζει, τη χτενίζει, την πλένει, την έχει σε καρότσι και της λέω, δεν πάτε διακοπές? Α, παπά, εγώ διακοπές? Να αφήσω τη μανούλα μου. Το λέει με χαρά. Το λέει με χαρά. Έχει πιάσει το νόημα της ζωής. Και η μάνα της και το μετέδωσε και στην κόρη της. Αυτό να το σκεφτούμε. Για να μας αγαπήσουν τα παιδιά μας όταν γεράσουμε, να αναρωτηθούμε, έχω κάτι να τους κάνω να το ζηλέψουν επάνω μου? Και να λένε, αξίζει να κρατήσω τη μάνα μου και τον πατέρα μου στο σπίτι? Γιατί αν από το στόμα μας βγαίνει όλο η γκρίνια, παράπονο, χωνόμαστε, ανακατευόμαστε, βάζουμε λάδι στη φωτιά, δηλητήριο στον έναν εις βάρος του άλλου, τότε φυσικό είναι να θέλουν να μας πούνε, πολύ ωραίο γεροκομείο αυτό, έχει και κλιματιστικό. Θα πας εκεί και μην μιλάς καθόλου. Αυτά τα ετοιμάζουμε και γίνονται. Σπάνια κάποιος, εύχομαι να μην γίνεται, να φερθεί κανείς αχάριστα σε άγιους γονείς. Αλλά και σε δύσκολους γονείς αξίζει να κάνει τη θυσία. Και εύχομαι να βρούμε το νόημα της ζωής και όταν βρεις το νόημα της ζωής, ξέρεις πώς θα το καταλάβεις ότι βρήκες το νόημα? Τελειώνω. Θα το καταλάβεις. Ποιο? Ότι βρήκες το νόημα της ζωής. Πώς θα το καταλάβεις? Αν για το Θεό έχεις μέσα σου μια ήρεμη εικόνα και μια γλυκιά αίσθηση του Θεού και την δίνεις αυτή την εικόνα του καλού και ταπεινού Θεού και στους άλλους, τότε έχεις πιάσει το νόημα της ζωής και το σκοπό της ζωής. Δηλαδή, όταν δεις άνθρωπο ο οποίος μιλάει για το Θεό, λες και είναι δικαστής, τιμωρός, εξουσιαστής, τρομοκράτης, δικτάτορας, με άπειρα ψυχολογικά προβλήματα, ο ίδιος, ο Θεός δηλαδή, αυτός ο άνθρωπος δεν έχει καταλάβει ακόμα το νόημα της ζωής και τι θα πει ζωή και τι είναι ο Θεός. Όταν βρεις το νόημα και το σκοπό της ζωής, αλλάζει στο στόμα σου η γεύση της Θείας Κοινωνίας. Γίνεται πιο γλυκιά. Αλλάζει στην καρδιά σου η έννοια του Θεού. Μιλάς για το Θεό στα παιδιά σου, αν πιάσεις το νόημα της ζωής και τα παιδιά σου νιώθουν ότι γλυκαίνεται η καρδιά τους. Όταν μιλάς για το Θεό και ο άλλος νιώθει σαν να τον βάζεις ένα κάκτο κοντά του, με αγκάθια να τον ακουμπάει, δεν έχεις πιάσει ακόμα τι είναι ο Θεός, τι είναι η ζωή και ποιο είναι το νόημα αυτού του βίου. Έλεγε ο πατήρ Πορφύριος ότι στα νιάτα του
φυσικό ήτανε, και όλοι το περνάμε αυτό, στα νιάτα του είχε μια πολύ αυστηρή εικόνα για το Θεό. Από καλή διάθεση, αλλά ήταν πολύ αυστηρός. Όταν πήγαινε να εξομολογηθεί κάποιος, έβγαζε το βιβλίο με τα επιτίμια και τις αυστηρότητες και είχε την εντύπωση ο άνθρωπος ότι ο Θεός έτσι ακριβώς πρέπει να κάνει. Να μαλώσεις, να τσεκουρώσεις, να τιμωρήσεις αυστηρά. Και εγώ το έκανα με καλό σκοπό. Γιατί έτσι νόμιζα ότι θέλει ο Θεός. Τέτοια εικόνα είχα για το Θεό. Και έβλεπα, λέει, ότι ο κόσμος έφευγε από κοντά μου. Τους φώναζε για εξομολόγηση και μου λέγανε «Καλά πάτερ, καλά θα έρθουμε, όποτε μπορούμε θα έρθουμε, πάτερ ευλογείτε». Και στρίβανε, λέει. Και είπα μέσα μου «Ρε παιδί μου, λέει, τι γίνεται. Εγώ το Θεό θέλω να τους δώσω. Κάτι δεν έπιασα καλά». Και μετά, λέει, κατάλαβα όταν ήρθα σε επαφή με τον κόσμο, τον πολύ, και άκουσα τον πόνο τους, τις αδυναμίες τους, τις αμαρτίες τους. Όχι μόνο τις αμαρτίες, αλλά γιατί έκαναν τις αμαρτίες. Το θέμα δεν είναι μόνο να σου πει κάποιος τι έκανε, είναι και γιατί το έκανε. Τι τον οδήγησε εκεί και το έκανε. Τότε λέει, ξέρετε τι έκανα, τον συμπάθησα. Και κατάλαβα ότι και ο Θεός είναι συμπαθής, είναι εύσπλαχνος, είναι ταπεινός, είναι και δίκαιος, αλλά τη δικαιοσύνη θα την αισθανθεί μέσα του άλλος μόνος του και θα ζητήσει την τιμωρία του, την παιδαγωγία του, το επιτίμιό του. Δεν είναι η δουλειά μου να τρομάζω τους ανθρώπους για το Θεό. Αυτό μακάρι να το καταλάβουμε πριν γεράσουμε. Γιατί αν δεν το καταλάβουμε, θα χάσουμε και τα παιδιά μας, θα χάσουμε και αυτούς που νομίζουμε ότι τους βοηθάμε στον χώρο της πίστης. Θα σας πω κάτι που έκανα, το οποίο είναι και οι πατέρες τώρα μπροστά, ελπίζω να με μαλώσουν και να με κρίνουν αυστηρά, αλλά εγώ θα το πω. Ήταν ένα παιδί στο σχολείο που είμαστε και εμείς κάνουμε μια φορά το μήνα Θεία Λειτουργία. Και έρχεται αυτός, τρίτη λυκείου ήτανε, και μου λέει την παραμονή της Θείας Λειτουργίας. Μου λέει «Πάτερ, θέλω πολύ να έρθω, λέει, στη λειτουργία αύριο, αλλά δεν μπορώ, λέει, γιατί έχω μια φίλη μου και θέλουμε αύριο, λέει, που είναι η μέρα το πρωί, αντί για να πάμε στη λειτουργία, θέλουμε να πάμε να πιούμε έναν καφέ, λέει, το πρωί. Δεν έχουμε χρόνο, όλο διαβάζουμε μαθήματα κλπ. Και θα πάω να πιούμε καφέ». Εγώ ήξερα τι έπρεπε να πω. Τι έπρεπε να πω. Αλλά δεν ξέρω τι θέλει ο Θεός να πω. Δεν ξέρω αν ο Θεός θέλει να λέμε πάντα αυτό που πρέπει. Γιατί διαφορετικά θέλει κάθε στιγμή ο Θεός. Τι θα πούμε. Έβλεπα όμως το παιδί ότι δεν ήταν αποφασισμένο να έρθει και ότι ό,τι και αν το πω δεν θα έρθει. Φαινόταν αυτό. Μου το είπε αποφασιστικά, δεν με ερώτησε να μου πει «Πάτερ, τι λέτε». Μου είπε «Εγώ δεν θα έρθω αύριο εκκλησία». Και έκανα μια προσευχή και λέω «Ας πούμε, Θεέ μου, τι να του πω τώρα, ας πούμε». Και του λέω το εξής. Λέω, καλά, εγώ λέω θα σε μνημονεύσω αύριο πάντως, θα σου βγάλω στη Θεία Λειτουργία μια μερίδα στην προσκομιδή το όνομά σου και να πεις, λέω, και στην κοπέλα χαιρετίσματα και να περάσετε καλά. Δώσ' της χαιρετίσματα, να της πεις ο πνευματικός μου είπε να σου πω χαιρετίσματα. Μου λέει αυτός, τι, λέει αλήθεια να το πω. Λέει αστεία μου κάνει, τι να το πω. Λέω το πες και τι να της πω. Αυτό είναι τόσο δύσκολο. Χαιρετίσματα από το πνευματικό μου. Και μου είπε να περάσουμε καλά, εδώ που θα πιούμε το καφέ. Καλά, να το πω. Πέρασαν οι μέρες, κάναμε τη λειτουργία, με βρίσκει μετά από 5 μέρες στο σχολείο, την άλλη εβδομάδα. Μου λέει πάντως σας έλεγα αλήθεια ότι ήθελα να έρθω λειτουργία, αλλά δεν μπορούσα επειδή. Να σας πω, λέει, πού μπορεί να σας βρει, λέει, αυτή η κοπέλα. Λέω, μα αυτή δεν με ξέρει. Ναι, λέει, αλλά όταν της είπα χαιρετίσματα, της έμεινε το φλιτζάνι στο χέρι. Γιατί, του λέω, γιατί, λέει, δεν είχαμε συνηθίσει όταν λέγαμε ότι πάμε να πιούμε έναν καφέ να μας λένε χαιρετίσματα. Όλοι μας λέγανε πρέπει να διαβάζεις, δεν μπορεί να πηγαίνεις σε καφέδες, αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό, δεν είναι η ώρα και τέτοια. Του είπα που είναι η εκκλησία για εξομολόγηση, ήρθε αυτή η κοπέλα και μετά αναρωτιόμουν μέσα μου και έλεγα είπα άραγε καλά ή δεν είπα καλά. Να σας πω την αλήθεια, δεν είπα καλά. Βάσει της αυστηρότητας και της ακρίβειας δεν είπα καλά. Έπρεπε να του πω ότι αυτό που κάνεις είναι επικίνδυνο, ότι μπορεί να σου οδηγήσει σε άλλα πράγματα. Αυτό ήταν το αυστηρά σωστό. Αλλά εκείνη τη στιγμή έλεγα, Θεέ μου, δώσ' μου να καταλάβω το νόημα αυτής της στιγμής. Τι ήθελε το παιδί αυτό. Και εγώ έλεγα μέσα μου, τι θέλω από το παιδί αυτό. Να του πω κάτι αυστηρό και να το χάσω, ή να του πω κάτι που θα το κρατήσω κοντά στο Θεό και στην Εκκλησία, κάνοντας όμως και προσευχή να μην πάθει κάποια άλλη ζημιά ή φθορά στη ζωή του. Αυτό είναι το ζητούμενο. Όταν βρεις το νόημα στη ζωή σου, προσπαθείς να κερδίσεις τον αδερφό σου, κάνοντας μέχρι εκεί που μπορείς μια μικρή θυσία, μια οικονομία με σκοπό να κερδίσεις την ψυχή του. Είδατε, ζήτησε μετά να εξομολογηθεί. Ούτε που θα ερχόταν αυτή ποτέ να με βρει.
αν δεν έλεγα αυτά τα χαιρετίσματα. Αυτό είναι το θέμα. Να παρακαλάμε τον Θεό να μας φωτίζει. Αυτό θα πει βρήκα το νόημα στη ζωή. Πολλές φορές μιλάτε στα παιδιά σας για πολύ ωραία πράγματα, αλλά τους δείχνετε ότι αυτά τα πράγματα εσάς τους ίδιους δεν σας έχουν ακόμα γλυκάνει. Δεν σας έχουν ακόμα μαλακώσει. Δεν σας έχουν ούτε εσάς τους ίδιους ηρεμήσει. Τι μου λες για το Θεό, αφού εσύ δεν έχεις βρει ακόμα τίποτα στη ζωή σου για το Θεό, αφού όλη μέρα έχεις νεύρα, τα χέρια σου τρέμουν όλη μέρα από το άγχος και θες τώρα εμένα να μου πεις πήγαινε παιδί μου κατηχητικό, πήγαινε εκκλησία, θα γίνεις καλό παιδί. Και λέει το παιδί, είδα και σένα που πήγες. Και με το μπαμπάκι τσακώνεστε όλη μέρα και στο σπίτι όλη μέρα καυγάδες και ένταση. Πώς θα πείσεις το παιδί σου όταν δει ότι εσύ δεν έχεις βρει το νόημα στη ζωή σου κοντά στο Θεό? Όχι λόγια, όχι λόγια. Αγάπη έμπρακτη, βίωμα προσωπικό και ακτινοβολία εσωτερική να βγαίνει από την ψυχή σου. Όπως μια μάνα που διάβαζε στον πατρό Σοφρόνιο το βιβλίο του Έσεξ, που η μοναχή Μαγδαληνή εκεί έγραψε ένα βιβλίο για τα παιδιά και λέει σκέψεις για τα παιδιά στη σημερινή, κάπως έτσι λέγεται, πολύ ωραίο και έχει ζωντανούς διαλόγους. Της μάνας το παιδί έπλεξε με προτεστάντες. Έφυγε και πήγε σε αίρεση. Αυτή όλο φώναζε. Και της είπε, λέει ο πατήρ Σοφρόνιος, να κάνεις προσευχή άλλη φορά και να μιλάς γλυκά στο παιδί σου. Γιατί θα το χάσεις τελείως. Μα είναι αιρετικό τώρα εκεί που πήγε, έχει μπλέξει. Ναι, αλλά έτσι που κάνεις το χάνεις τελείως. Οπότε μια μέρα που καιρό που ηρέμησε κι αυτή, έπιασε το νόημα και το σκοπό της ζωής της και του παιδιού της. Του λέει, πού πας? Εκεί που ξέρεις, λέει, στην αίθουσα αυτή που κάνουμε προσευχές και ψέλνουμε κλπ. Και γυρίζει η μάνα του και του λέει, κάνε και για μένα καμιά προσευχή εκεί που πας. Αυτός κόκαλο. Κάνε και για μένα καμιά προσευχή. Στο Χριστό μιλάς, πες του και για μένα κάτι. Μάνα σου είμαι. Αυτό θα πει. Η έκπληξη. Δεν είμαστε πλέον εκπληκτικοί. Είμαστε, πώς λέγεται αυτό, αναμενόμενοι, πώς το λένε, μπράβο, προβλέψιμοι. Ο άλλος ξέρει από πριν τι θα πούμε. Προβλέψιμοι. Το θέμα είναι να μην είσαι προβλέψιμος, να ξαφνιάζεις όπως ξαφνιάζει ο Θεός. Απρόβλεπτη, αλλά θεϊκά απρόβλεπτη. Όχι έτσι απρόβλεπτη, θεϊκά απρόβλεπτη. Γιατί έτσι είμαστε απρόβλεπτοι. Είπα, λέει, στη μάνα μου ότι κάπουσα και έσπασα όλα τα πιάτα. Απρόβλεπτη. Αλλά αυτό δεν είναι απρόβλεπτη, θεϊκά απρόβλεπτη. Είναι αρρωστημένα απρόβλεπτη. Και θα σας πω και ένα τελευταίο, τον πατέρα Πορφύριο, που μου το είπε άνθρωπος, έγκυρη πηγή δηλαδή, πηγή Καραντή. Πήγε ένας άνδρας εκεί και ήθελε να εξομολογηθεί, αλλά δεν μπορούσε να τα πει όλα. Είπε όσα είπε, το τελευταίο, το βασικό, δεν το είπε. Και πάει να φύγει. Και ο πατήρ Πορφύριος του λέει, παιδάκι μου, τελείωσα, πήρε την ευχή του κλπ. Μόλις πάει στην πόρτα, του λέει ο πατήρ Πορφύριος, πολύ ταπεινά, του λέει, παιδάκι μου, και αυτά που κάνεις, που γυρίζεις και φεύγεις από το σπίτι σου, μην τα κάνεις, λέει, μες στην πόλη, γιατί έχεις το γιο σου και σπουδάζει και κυκλοφορεί το παιδί στην πόλη. Μπορεί να σε δει κάμια μέρα και η ψυχούλα του λέει να κλονιστεί. Αφού γυρνάς με αυτή, λέει, που γυρνάς, να πηγαίνετε, λέει, μακριά, στις εξοχές, να φεύγετε, λέει, να μην σας βλέπει κανείς. Το παιδάκι σου είναι κρίμα, μην το πονάς έτσι. Αυτός τα χάσε. Λέει, πάτερ, ξέρει ο Θεός, λέει, ότι κάνεις αγώνα, ξέρει ο Θεός την ψυχή σου, τουλάχιστον προστάτευσε την αξιοπρέπειά σου και του παιδιού σου την ψυχή. Γυρίζει αυτός, κλείνει την πόρτα, ξαναμπαίνει μέσα, γονατίζει, πιάνει τα χέρια του πατρός Πορφύριου που ήταν τυλιγμένα με κάτι πανάκια επειδή είχε έρπη ζωστήρ και γονατίζει και άρχισε έκλαιγε. Του λέει, πάτερ μου, δεν μπορούσα να σας το πω αυτό. Δεν μπορούσα να το πω. Και του λέει, παιδί μου, ο Θεός ξέρει ότι δυσκολεύεσαι και ότι το πάθος μέσα σου σε ταλαιπωρεί, αλλά σιγά σιγά μπορείς να... Θα αλλάξω, λέει, πάτερ, θα αλλάξω. Τώρα που κατάλαβα ότι ο Θεός με ξέρει και ο Θεός με αγαπάει και ο Θεός δεν με τιμωράει και εσείς αντί να μου πείτε τι είναι αυτά που κάνεις, εσχρέ, ανήθηκε, μιχέ, αμαρτωλέ, κολλασμένε, μου είπατε πώς να αμαρτάνω, μου βρήκατε τρόπο να κλιτώνω. Σαν να του έλεγε ο ίδιος ο πατήρ Πορφύριος πώς να κάνει αξιοπρεπώς την αμαρτία να μην προκαλεί. Και πέτυχε να τον οδηγήσει στη μετάνοια με έναν εκπληκτικό τρόπο. Εγώ αυτό δεν πρέπει να το κάνω, ούτε εσείς να το κάνετε έτσι, γιατί αυτό για να το κάνεις πρέπει να έχεις θεία φώτιση. Άμα στο βάλει ο Θεός στο στόμα σου και νιώθεις
ότι εκείνη την ώρα δεν μιλάς εσύ, αλλά μιλάει ο Θεός, θα το πεις. Αλλά θέλω να δείξω ως πού μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πιάσει το πραγματικό νόημα. Τι θα πει Θεός, τι θα πει σωτηρία του διπλανού μου, πώς θα κερδίσω το παιδί μου, τη γυναίκα μου, τον άνδρα μου. Έτσι κερδίζονται, όχι σαν αστυνομία, σαν γκάνγκστερ, σαν detective. Εγώ τον κατάλαβα, εγώ παρακολουθώ, εγώ τα ξέρω όλα, έχω καταλάβει όλες τις κινήσεις, διάβασα όλα τα μηνύματα. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι να κερδίσεις μια ψυχή. Πώς την κερδίζεις? Εκεί είναι το δύσκολο. Εκεί θέλει αγιότητα. Γι' αυτό, αδελφοί μου, εύχομαι να βρείτε και να βρίσκετε το Θεό μέσα σε όλα όσα κάνετε. Κάθε μέρα εκεί που είστε υπάρχει χάρις του Θεού. Και έλεγε ένας ιερέας ότι η πιο ωραία στιγμή που νιώθω το Θεό, ήταν παντρεμένος παππούλης, και το λέω γιατί και εδώ είναι πολύ γαμιερής, και λέει, μερικές φορές τα θρησκευτικά λόγια είναι πολύ κουραστικά. Και κυρίως όταν λέγονται από ομιλητές σαν και εμένα που απλώς τα λένε σαν παπαγάλοι και τα ξαναλένε. Μπορεί να τα λένε ωραία, αλλά παπαγαλίες είναι, δεν είναι βιώματα. Και βαριέμαι, λέει, και εγώ να λέω πολλές φορές θρησκευτικά λόγια. Ξέρετε, λέει, πότε αισθάνομαι το Θεό μερικές φορές? Όταν κάθομαι με τη γυναίκα μου στο μπαλκόνι και πίνουμε το καφεδάκι μας και απλώς κοιτάμε απέναντι, λέει, που έχει ένα δασάκι και νιώθουμε αγάπη. Και νιώθω το Θεό, λέει, εκεί δίπλα μου, χωρίς λόγια. Και αισθάνομαι την παρουσία του Θεού. Ο Θεός είναι παντού. Το νόημα και το σκοπό της ζωής μας μπορούμε να τον βρούμε κάθε στιγμή που μας αγγίζει ο Θεός. Και ο Θεός, αν μάθουμε να μας αγγίζει έτσι, θα μας αγγίξει όταν πλησιάσουμε το Άγιο Ποτήριο. Με ρώταγε κάποιος μια φορά, γιατί ρε πάτερ, κοινωνάω τόσες φορές και δεν αισθάνομαι, λέει, ότι είναι ο Χριστός. Δεν το καταλαβαίνω, λέει, αυτό. Αισθάνομαι, λέει, απλώς ότι κοινωνώ άρτο και ίνο. Δεν νιώθω, λέει, πράγματα. Του λέω, αγαπητέ μου, αυτά δεν είναι μαγικά κουμπιά. Για να νιώσεις την ώρα αυτή που θα έρθεις εδώ στην ωραία πύλη τον Κύριο, είναι ανάγκη προηγουμένως να το νιώθεις κάθε στιγμή της ζωής σου. Και στο καφεδάκι με τη γυναίκα σου, και όταν οδηγάς το αυτοκίνητό σου, και όταν ταΐζεις τα παιδιά σου, και όταν πας στη δουλειά σου, και όταν μαγειρεύεις, και όταν πλένεσαι, και όταν κάνεις οτιδήποτε. Όταν νιώσεις το Χριστό και το νόημα της ζωής και το σκοπό της ζωής σε κάθε απλή σκηνή, τότε εδώ θα είναι το αποκορύφωμα. Θα είναι η ολοκλήρωση μιας αγάπης που ξεκίνησε στην καθημερινότητά μας. Δυστυχώς πολλές φορές εμείς είμαστε θρησκευτικοί άνθρωποι, αλλά μόνο μία ώρα. Όσο κρατάει η Θεία Λειτουργία, μια ομιλία, ένας κύκλος κλπ. Μετά πάμε σπίτι μας, βγάζουμε τα ρούχα μας τα καλά, βάζουμε τα πρόχειρα, αλλά δυστυχώς βάζουμε και την άλλη συμπεριφορά μετά, την πρόχειρη. Και δεν κρατάμε αυτό το πράγμα στην καθημερινή μας σχέση. Αυτό είναι το μυστικό της ευτυχίας, το οποίο περιμένει ο Θεός να δει, όχι για Αυτόν, για τον εαυτό μας, το οποίο περιμένουν τα παιδιά σας να δουν στο πρόσωπό σας. Τα παιδιά βλέπουν τα πάντα, ξέρουν τα πάντα. Πόσο είστε και πόσο είμαστε αληθινοί, το καταλαβαίνει το παιδί 1000%. Η μάνα μου λέει, άλλα λέει, αλλά δεν είναι αυτή που λέει. Ο πατέρας μου μπορεί να μην είναι πολύ της εκκλησίας μου ένα παιδί, αλλά είναι πολύ πιο ειλικρινής πάτερ και πολύ πιο ευαίσθητος. Φοβερό, το κατάλαβε το παιδί. Η μάνα μου λέει όλη μέρα κηρύγματα και ομιλίες και ο πατέρας μου δεν πατάει εκκλησία, αλλά εγώ αυτόν αγαπώ πιο πολύ. Γιατί είναι πιο τίμιος, πιο αληθινός, πιο ειλικρινής. Έχουμε δρόμο να κάνουμε. Αυτοί που είναι εκτός εκκλησίας να πλησιάσουν την εκκλησία. Αυτοί που είναι εντός εκκλησίας να μπουν όντως εντός εκκλησίας. Διότι δεν είμαστε, εγώ δεν είμαι εντός εκκλησίας, είμαι επισκέπτης. Πάω και έρχομαι. Βάζω και τα μαύρα, έχω και τα γένια και κάνω τον παπά. Αλλά είμαι παπάς. Όπως θέλει ο Θεός. Αυτό είναι, ο παπάς είμαι. Αλλά είμαι όπως με θέλει ο Θεός. Θέλουμε δρόμο και έχουμε ακόμα δρόμο, γιατί θα ζήσουμε και άλλα χρόνια και άλλες μέρες και άλλες στιγμές. Εύχομαι να τις αξιοποιήσετε, να περάσετε όμορφα το καλοκαίρι σας. Ευχαριστώ για την αγάπη σας. Ευχαριστώ τον πατέρα Παναγιώτη και καλή συνέχεια στον αγώνα που καθένας θα κάνει στη ζωή του.